Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι. Πολλές φορές και ειδικά το καλοκαίρι θέλουμε να πιούμε κάτι δροσερό και ταυτόχρονα νόστιμο. Μερικοί προτιμάνε να πίνουν έτοιμους φυσικούς χυμούς, άλλοι πίνουν αναψυκτικά. Εγώ φτιάχνω το καλοκαίρι πολύ συχνά κομπόστα. Κομπόστα από τα φρούτα, το προτιμάω ίδια και ευτυχώς προτιμάνε και τα παιδιά μου. Τους αρέσει πάρα πολύ. Κομπόστα είναι πολύ γευστική, μεροντάτη και βέβαια έχει και πολλές βιταμίνες. Φτιάχνετε κομπόστα πανεύκολα. Πραγματικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι φρούτα έχετε. Αρκετές φορές εγώ χρησιμοποιώ φρούτα που για κάποιο λόγο δεν φάγαμε αρκετά γρήγορα, έχουν παραγίνει, έχουν μαλακώσει αρκετά. Ας πούμε σήμερα εγώ να χρησιμοποιήσω μήλα, να σας δείξω ποιο είναι, όχι αυτό είναι καλό και αυτό. Βλέπετε έχει μαραθεί λίγο το μηλάκι μου. Αυτό εδώ έχει αυτό το σημαντάκι και για να μην το πετάξω να κάνω κομπόστα. Επίσης να βάλω σήμερα στη κομπόστα μου βερίκοκο. Βερίκοκο έχει παραγίνει, είναι αρκετά μαλακό, δεν μας αρέσει τόσο γενωμένο βερίκοκο. Να βάλω βερίκοκο και να βάλω και ροντάκινα. Συνολικά στην δοσολογία που φτιάχνω βάζω 1 κιλό διάφορα φρούτα. Και επίσης καλό είναι να βάλουμε κάποιο φρούτο, κόκκινο φρούτο που να δώσει χρώμα. Εγώ σήμερα να βάλω βατόμουρο. Να βάλω λίγο βατόμουρο για να υπάρχει έτσι όμορφο χρώμα. Αλλά βέβαια αυτό δεν είναι και, όπως καταλαβαίνετε, τόσο απαραίτητο. Τα μικρά φρούτα δεν χρειάζεται να κόψουμε. Απλά το ανοίγουμε, βγάζουμε το κουκουτσάκι και βάζουμε σε μια μεγάλη κατσαρόλα. Και τα πιο μεγάλα φρούτα βέβαια να κόψω σε κομματάκια. Έχω κόψει όλα τα φρούτα μου, έχω βάλει και βατόμουρα να δώσουν και ωραίο χρώμα και ωραία γεύση και περισσότερες βιταμίνες. Και να βάλω τώρα μέσα 3 λίτρα νερό. Ανακατεύω και να ανάψω μάτι. Μόλις κομπόστα να πάρει βράση, να χαμηλώσω τη φωτιά και να αφήσω να βράσει για 10 λεπτά, 10-12 λεπτά. Ζάχαρη δεν βάζω τώρα. Γενικά δεν να βάλω ζάχαρη, να βάλω στέβια, αλλά και στέβια και ζάχαρη βάζουμε στο τέλος. Γιατί ανάλογα με τα φρούτα που να βάλουμε, δεν μπορούμε να προβλέψουμε πόση ζάχαρη να χρειαστεί. Πέρασαν 10 λεπτά και τώρα να σβήσω το μάτι, να αφήσω να κρυώσει κομπόστα και να την σωρώσω. Κομπόστα έχει κρυώσει, την έχω σωρώσει και τώρα να βάλω λίγη στέβια. Ξέρουμε ότι η στέβια είναι πολύ πιο γλυκιά από τη ζάχαρη και έτσι να βάλω στην αρχή λίγο, να δοκιμάσω. Και βλέποντας και κάνοντας. Εσείς βέβαια μπορείτε να βάλετε ζάχαρη αν θέλετε. Για να δω. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται πιο πολύ. Και τώρα να βάλω την κομπόστα σε μια κανάτα και να την βάλω στο ψυγείο. Είδατε φίλοι μου πόσο εύκολο φτιάχνετε αυτή φανταστική κομπόστα. Έχει κρυώσει. Να δω τι έφτιαξα. Για να δούμε.
Πολύ ωραία. Δροσίζει φανταστικά, είναι γλυκόξινη και έχει και πολλές βιταμίνες από τα φρούτα που βάλαμε. Αυτή, φίλοι μου, πανεύκολη συνταγή ήθελα να σας δείξω σήμερα. Εγώ μάλλον να ξαναπιώ. Μου αρέσει πολύ.